Φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Πολιτικά και άλλα, Δευτέρα 17 Φεβρουαρίου και συνεχίζουμε την βόλτα μας στον κόσμο. Συνεχίζουμε την προσπάθειά μας έτσι να ρίξουμε λίγο περισσότερο φως σε αυτά που συμβαίνουν εκτός Ελλάδος, γιατί τα εντός Ελλάδος καθημερινά τα βλέπετε και στα δελτία ειδήσεων, τα σχολιάζουν, τα συζητάμε και εμείς εντός και εκτός εκπομπής, αλλά το τελευταίο διάστημα έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον τα όσα συμβαίνουν έξω από τα στενά σύνορα της πατρίδας μας. Την προηγούμενη εβδομάδα ήμασταν στο Λονδίνο, συζητάγαμε με τον Ρωμανό Γεροδήμο για τα όσα συμβαίνουν στην Αγγλία, στο Ηνωμένο Βασίλειο μετά το Brexit. Σήμερα λοιπόν θα πάμε ακριβώς απέναντι από την Μεγάλη Βρετανία, από το Ηνωμένο Βασίλειο, όχι προς την μεριά της Ευρώπης, προς την μεριά των Ηνωμένων Πολιτειών, γιατί και εκεί έχουμε εκλογές. Είναι εκλογικό έτος το 2020. Ο πρόεδρος Τραμπ διεκδικεί την επανεκλογή του και απέναντι στον Ντόναλντ Τραμπ υπάρχει ένα δημοκρατικό κόμμα το οποίο περισσότερο πασαρέλα υποψηφίων μοιάζει το τελευταίο διάστημα. Μένει να δούμε τι θα γίνει από την πλευρά των Δημοκρατικών. Ήδη έχουν γίνει δύο προκριματικές, να το πω έτσι, εσωτερικές εκλογές στην Αϊόβα και στο Νιου Χαμσάιρ. Στην Αϊόβα πρώτος ήταν ο Πόντιτσιτς, δεύτερος ο Σάντερς. Στο Νιου Χαμσάιρ ήταν αντίστροφη η διαφορά. Ήταν πρώτος ο γερουσιαστής από το Βερμόντ, δεύτερος ο δήμαρχος μιας μικρής πόλης στην Ινδιάνα, νομίζω. Λοιπόν, αυτά όλα θα τα συζητήσουμε με την Ευφροσύνη Παυλακούδη. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Λοιπόν, δημοσιογράφος στο Φιλελεύθερο, παρακολουθεί τα εξωτερικά θέματα. Θα κουβεντιάσουμε βασικά για τις Ηνωμένες Πολιτείες και την μάχη κυρίως που δίνουν οι δημοκρατικοί, έτσι δεν είναι? Δηλαδή η μάχη που γίνεται στο Δημοκρατικό Κόμμα για το ποιος θα είναι αντίπαλος στον Ντόναλντ Τραμπ. Καταρχάς, θεωρείς δεδομένη, γιατί το κλίμα που φτιάχνεται το τελευταίο διάστημα και έτσι το περίγραμμα, να το πω, είναι ότι όποιος και να είναι ο αντίπαλος του Τραμπ, δύσκολο ο Αμερικανός πρόεδρος, αυτή η περίεργη ας πούμε φιγούρα που έσκασε πριν 4 χρόνια, δύσκολα θα χάσει. Αυτό είναι γεγονός μέχρι στιγμής με τα σημερινά δεδομένα. Δηλαδή αυτό που βλέπουμε σε όλες τις μετρήσεις είναι ότι έχει το προβάδισμα ο Τραμπ, με εξαίρεση όταν ανακοίνωνε ότι θα κατέβει ο Biden και λίγο πριν ανακοινώσει, που είχαμε κάποιες μετρήσεις που έδειχνε ότι αν κατέβαινε ο Biden θα κέρδιζε ο Biden έναντι του Τραμπ. Εντάξει, η επέλαση του εθνοκολαϊκισμού, επειδή δεν είναι μόνο ευρωπαϊκό φαινόμενο που συνηθίζουμε να το λέμε λόγω Grexit και Brexit και άλλων συνθήκων, δηλαδή και του Σαλβίνη στην Ιταλία και τα λοιπά. Ουγγαρία και όλα αυτά. Και Ουγγαρία. Έχουμε και από την άλλη πλευρά. Δηλαδή, έχουμε την επέλαση του εθνοκολαϊκισμού στη Δύση, επί της ουσίας. Ο Τραμπ μπορεί να φαίνεται ως καρικατούρα, όπως οι περισσότεροι από αυτό το κύμα του εθνοκολαϊκισμού, αλλά έχει επενδύσει και πάρα πολλά στο γεγονός τα ωφέλη που οικονομικά που έχουν αποδώσει στη μεσαία τάξη από την προηγούμενη διοίκηση. Το πρόβλημα με τους Δημοκρατικούς είναι ότι δεν υπάρχει επί της ουσίας κάποιο καινούργιο πρόταγμα, κάποιο καινούργιο deal, να το πω έτσι. Δηλαδή, όταν είχε βγει ο Κλίντον, ναι, ήταν πολύ διαφορετική η πρόταση, το πολιτικό διακύβευμα, το οποίο ήθελε να διαχειριστεί και έκανε το προσκλητήριο προς τους Αμερικανούς πολίτες. Τώρα δεν υπάρχει κάτι τέτοιο από τους Δημοκρατικούς. Δηλαδή, δεν είναι θέμα μόνο προσωπικότητας που έχουμε κάνει εδώ στην ανάλυση μας στην Ελλάδα. Αν θα είναι κάποιος χαρισματικός έναντι του Τραμπ να διαχειριστεί το λαϊκίστικο προφίλ και να μπορέσει να το χτυπήσει, αν όχι με τα ίδια μέσα, με παρόμοια ρητορική. Εγώ το θεωρώ λάθος ανάλυση αυτή. Το πρόβλημα είναι ότι δεν υπάρχει αντίστοιχη πρόταση όθησης προς τα μπρος, αντιμετώπισης του εθνικολογισμού, η οποία να είναι ελκυστική στο μέσο Αμερικανό ψηφοφόρο. Υπάρχει αυτό το... Δηλαδή θέλω να πω ότι, εντάξει, στην Ευρώπη, επειδή εμείς ζούμε και διαμορφώνουμε και την πολιτική μας τοποθέτηση ανάλογα με τα ευρωπαϊκά, είναι λίγο πολύ εύκολο, εντός εκτός εισαγωγικών, να πεις ότι ξέρεις κάτι, ας πούμε στην Ευρώπη σήμερα είναι ο Εμμανουέλ Μακρόν ή ήταν η Άγγελα Μέρκελ, η οποία προσπαθούσε ή προσπαθεί να σταθεί απέναντι σε αυτό που λέμε εθνικολαϊκισμός. Στην Αμερική υπάρχει αυτό το περίγραμμα, δηλαδή ο Μπαράκ Ομπάμα, ας πούμε, ήταν ένας πρόεδρος ο οποίος χαρισματικός, επικοινωνιακός, πολιτικά νομίζω ότι ήταν σε αυτό που λέμε προοδευτικό κέντρο, αλλά υπάρχει σήμερα αυτό το περίγραμμα ώστε να αντιπαρατεθεί
στον εθνικό λαϊκισμό του Τραμπ. Γιατί συμφωνώ μαζί σου ότι δεν είναι θέμα προσώπου. Οκ, okay, συμφωνώ. Αλλά και οι απόψεις, ας πούμε, στο Δημοκρατικό Κόμμα ξεκινάνε από αυτό που λέει ο Σάντερς, ότι είναι δημοκράτης σοσιαλιστής, σοσιαλδημοκράτης, που είναι άκρα αριστερά για τις Ηνωμένες Πολιτείες. Και φτάνουμε, ας πούμε, σε κάποιους υποψήφιους που είναι σχεδόν δεξιοί, συντηρητικοί. Ναι. Και ενδιάμεσα υπάρχουν κεντρώοι, φιλελεύθεροι και όλα αυτά. Ας πούμε, ο Μπούτιτζιτς που λέγαμε και πριν είναι ένας δηλωμένος ομοφιλόφιλος, με γάμο, βετεράνος του Αφγανιστάν και πάει λέγοντας. Υπάρχει, πιστεύεις, αυτό το περίγραμμα για να μπορέσει να εκφραστεί στην πολιτική σκηνή των ΗΠΑ? Πάντα υπήρχε. Δηλαδή, η αμερικάνικη πολιτική σκηνή σε αντίθεση με την ευρωπαϊκή, θα έλεγα, και ο τρόπος που διαχειρίζονται το πολιτικό σύστημα και την εκλογική διαδικασία, ειδικά την εκλογική διαδικασία, εξαντλούν όλα τα δημοκρατικά περιθώρια. Καταρχήν, ότι και μόνο ότι διαρκεί για να πάρει κάποιος την προεδρία του κόμματος κοντά στον 1,5 με 2 χρόνια και πρέπει να σαρώσει όλη αυτή την αχανίσα, το πούμε έτσι, μεγάλη χώρα, και ότι πρέπει να πει στο ακροατήριο και μιλώντας ο ίδιος σε στάδια και μιλώντας σε τηλεοπτικά πάνελ. Δηλαδή, δεν είναι καμιά απλή διαδικασία ταρτατζούμ, όπως την έχουμε εμείς λίγο πολύ εδώ πέρα. Ένα συνέδριο και ξεπερνάμε. Ένα συνέδριο και πανηγυρικό, τρεις μέρες και χιχά και τελειώσαμε. Εκεί πέρα είναι μια διαδικασία στην οποία πραγματικά σε στείνει στον τοίχο ο πολίτης πριν σε αναδείξει ως υποψήφιο πρόεδρο, και μετά έχεις μια άλλη διαδικασία για να πείσεις έναντι του αντιπάλου σου. Λοιπόν, πάντα λοιπόν στην Αμερική πάντα υπήρχαν τα μέσα έναντι του εθνικολογισμού, και πάντα υπήρχαν αυτό που υπάρχει βέβαια σε όλες τις πολιτικές διαδικασίες. Πάντα υπήρχαν οι δύο Αμερικές, να το πω έτσι. Ναι, δηλαδή, σωστό. Η μία η οποία ήταν πολύ συντηρητική ή και εθνικολογιστική, και η άλλη η οποία ήταν, ας το πούμε, μεταρρυθμιστική. Και δεν αναφέρομαι αποκλειστικά ρεπουμπλικάνοι ή δημοκρατικοί. Ναι, διαπερνά για τα δύο κόμματα. Πήγαιναν να αλλάξει. Μην ξεχνάμε ότι οι πιο προοδευτικές απόψεις πριν αρκετά χρόνια, όταν άρχιζε να οικοδομείται η Αμερικάνικη Δημοκρατία, μετά τον Εμφύλιο που είχαν, ήταν από το Ρεπουμπλικάνικο Κόμμα. Δηλαδή, υπέρ των μαύρων, το κοινωνικό σύστημα κτλ. Θέλω να πω, πάντα όμως είχαν μια τρομερή εμβάθυνση της δημοκρατικής διαδικασίας όσον αφορά την πολιτική ανάδειξη του ηγέτη της χώρας. Οπότε υπάρχουν τα χαρακτηριστικά. Υπάρχουν δηλαδή και εκείνοι υποψήφοι στο Δημοκρατικό Κόμμα οι οποίοι πραγματικά μπορούν να αντιπαρατεθούν στον εθνικό λαϊκισμό του Τραμπ. Το πρόβλημα είναι ότι, επιμένω σε αυτό που είπα προηγουμένως, δεν βλέπω μία πρόταση ελκυστική, οικονομικά και πολιτικά, να διατυπώνει κάποιος με σημαντικά χαρακτηριστικά διαφοροποίησης από τον Τραμπ, που να μπορούν να προσελκύσουν τη μεσαία τάξη. Αυτό για μένα είναι πολύ μεγάλο πρόβλημα. Δηλαδή, χαρισματική προσωπικότητα, δημοκρατικότατη, φιλελεύθερη, είναι ο Bloomberg. Πολύ ωραία. Ο Biden το ίδιο. Ο Biden το ίδιο. Όλοι αυτοί, οι τρεις, ας το πούμε έτσι, θα μπορούσαν να αντιπαρατεθούν και να κερδίσουν σημαντικά ποσοστά στα ανώτερα στρώματα της μεσαίας τάξης. Στα χαμηλότερα όμως στρώματα της μεσαίας τάξης, που είδαμε ότι υπήρχε και το πρόβλημα στις προηγούμενες εκλογές, τι γίνεται? Μήπως εκεί είναι που διεισδύει ο Σάντερς και είναι αυτό που του δίνει μία όθηση στην διαδικασία του Δημοκρατικού Κόμματος? Θα απαντήσω... Δηλαδή, έρχεται... Να το μεταφέρω λίγο έτσι ελληνικά, αλλά είναι αυθαίρετο, αλλά έτσι επειδή να το καταλάβει και ο κόσμος. Μήπως ο Σάντερς είναι ο ΣΥΡΙΖΑ εντός εισαγωγικών της Αμερικής, που έρχεται απέναντι σε έναν διεφθαρμένο, εντάξει, πότε πρόλαβε να διεφθαρεί ο Τραμπ, αλλά τέλος πάντων, σε αυτή την προσωπικότητα, και έρχεται με αυτό το λόγο? Γιατί τον έχω δει τον Σάντερς να λέει, μα είναι λαϊκισμός να έχουν όλοι υγεία, είναι λαϊκισμός να έχουν όλοι παιδεία, είναι λαϊκισμός να φορολογηθούν οι πλούσιοι. Και το λέει αυτό τώρα στις ΗΠΑ. Μήπως τελικά είναι αυτή η απάντηση, εννοώ και στο σχηματισμό που κάνεις, δηλαδή, ότι ναι μεν κάποιοι μπορούν να εκφράσουν από τη μεσαία και πάνω, αλλά υπάρχει αυτό το οποίο ουσιαστικά τους και την νίκη στον Τραμπ, έτσι δεν είναι αυτό? Ναι. Είναι. Θα απαντήσω λίγο προβοκατόρικα. Έβλεπα τις προάλλες μια πολύ ενδιαφέρουσα συνέντευξη του Μπάνον, του περίφημου Μπάνον, του ακροδεξίου για μένα, για κάποιο ριζοσπάστη δεξιό, για μένα ακροδεξιότατου, τέος συμβούλου καμπάνιας του Τραμπ, στον Ιαν Μπρέμερ που είναι καθηγητής πολιτικών επιστημών, αλλά και γενικότερα αναλυτής γεωπολιτικά, κυρίως για τα θέματα της Ασίας, αλλά όχι μόνο.
Και στην οποία αυτό που με εντρίγκαρε για να δω τη συνέντευξη, γι' αυτό λέω θα απαντήσω προβοκατόρικα, ήταν ότι θαυμάζει το Σάντερς. Α, μάλιστα. Βεβαίως, και θαυμάζει και την αριστερή πτέρυγα του Δημοκρατικού Κόμματος, ειδικά τις νεαρές γυναίκες που έχουν βγει. Την Κορτές και. Ακριβώς. Ναι. Και αυτό ήταν και το κλικ για να δω τη συνέντευξη, γιατί διαφορετικά δεν ήθελα να φάω το χρόνο μου να ακούσω τον Μπάνον, παρά μόνο να αναφερόταν στα ευρωπαϊκά, γιατί είναι σύμβουλος σε αρκετά ακροδεξιά κόμματα, ναι, στην, ναι, Ευρώπη. Και εκεί θα με διέφερε. Και στην Ουγγαρία, δεν είναι. Ακριβώς. Ναι. Εκεί θα με διέφερε. Ναι. Αλλά για την αμερικάνικη πολιτική σκηνή, εφόσον δεν συμμετέχει και έχει απομακρυνθεί από το περιβάλλον, δεν είχε ενδιαφέρον. Αλλά με εντρίγκαρε πάρα πολύ. Ναι, η τοποθέτηση, η τοποθέτηση αυτή. Λοιπόν, η τοποθέτηση αυτή τι έλεγε, και είναι ακριβώς το ερώτημά σας. Έλεγε ότι. Έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον ότι και από την αριστερά, λέει, και από τη δεξιά, σε όλο το πολιτικό φάσμα των Ηνωμένων Πολιτειών, προσπαθούμε να μιλήσουμε τη γλώσσα του απλού κόσμου. Οπότε, λέει, θαυμάζω το Σάντερς, θαυμάζω, λέει, την αριστερή πτέρυγα, ειδικά των νέων γυναικών του Δημοκρατικού Κόμματος, γιατί μιλάμε την ίδια γλώσσα, έστω και διαφωνούμε πολιτικά. Τη θαυμάζω και πολλές φορές κάθομαι και παρακολουθώ, λέει, βίντεο. Για να αποκτήσω μεθόδους επικοινωνίας με το κοινό. Mm. Δηλαδή, που θέλω να καταλήξω. Σίγουρα, να το πω έτσι, δεν θέλω να φτάσω στο απόλυτο συμπέρασμα ότι η αριστερή πτέρυγα των Δημοκρατικών έχει σχέση με την ακροδεξιά πτέρυγα ή το Tea Party του Ρεπουμπλικάνικου Κόμματος, γιατί είναι δύο διαφορετικά πράγματα και ιδεολογικά και επικοινωνιακά. Ναι, όμως, το γεγονός ότι υπάρχει μία προσπάθεια από την πλευρά των Δημοκρατικών, σε μεγάλο κομμάτι του, και ειδικά προς τον νέο κόσμο των Δημοκρατικών, να στραφούν αυτό που λένε ότι πρέπει επιτέλους να βρεθούμε κοντά στη βάση μας. Ενώ τα προηγούμενα έτη ήταν ο ηγέτης θα δώσει στη βάση το στίγμα. Αυτό ήταν το πολιτικό στίγμα παλιότερα. Και τώρα αυτό αντιστρέφεται. Είναι μια διαδικασία ενδιαφέρουσα. Δεν ξέρω πού θα τους βγάλει. Προς το παρόν το πρόβλημα που υπάρχει είναι το εξής. Μπορεί μεν να πείσουν πλατιά χαμηλά στρώματα της μεσαίας τάξης, σίγουρα, και να έχουν ένα βαθμό διείσδυσης πολύ περισσότερο από αυτό που είχαν με το στυλ Bill Clinton, με το στυλ Obama, και να είναι με το στυλ Sanders, Cortez κτλ. Αλλά αυτό που φοβάμαι είναι ότι ακόμη και αν τους πείσουν, το οικονομικό μοντέλο που προτείνουν δεν ανταποκρίνεται στα υπόλοιπα στρώματα και κυρίως δεν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα. Για μένα αυτή είναι η προσωπική μου άποψη. Ναι. Δηλαδή, αυτή η κριτική που δέχεται το οικονομικό πρόγραμμα του Σάντερς και της αριστερής πτέρυγας των Δημοκρατικών, ναι, είναι για μένα εύλογη. Έχει πάρα πολλά προβλήματα και αναρωτιέμαι πραγματικά, άντε και τους έπεισε, να το πω έτσι λαϊκά, άντε και βγήκε. Πολύ ωραία. Πώς θα το εφαρμόσω. Ακριβώς. Εκεί θα έχουμε πολλά θέματα. Είναι ένα θέμα το, αυτό που λέμε αριστερή πτέρυγα των Δημοκρατικών, με την έννοια ότι εμείς και κυρίως στην Ελλάδα βεβαίως έχουμε μάθει να τα βάζουμε όλα και να τα αναλύουμε όλα με το δικό μας βλέμμα και, και το δικό μας γνώμα. Επηρεάζει, πιστεύεις, η πολιτική δραστηριότητα στις ΗΠΑ την Ευρώπη και κατ' επέκταση στην Ελλάδα, αλλά κυρίως στην Ευρώπη. Δηλαδή, αυτό που έγινε με τον Τραμπ και που κάποιοι το ανέφερες και εσύ, ότι κάποιοι το συνέδεσαν με το Brexit, με το Σαλβίνι, με, τον, με την Ουγγαρία, με όλο αυτό το κίνημα του εθνικολαϊκισμού. Πιστεύεις ότι μπορεί να γίνει και από την ανάποδη, δηλαδή μία επικράτηση της αριστεράς των Δημοκρατικών, το δεν ξέρω αν θα γίνει πρόεδρος ο Σάντερς, αλλά λέω, αν είναι τελικά αυτός ο υποψήφιος των Δημοκρατικών, μπορεί να δημιουργήσει ένα αντίστοιχο δημοκρατικό αριστερό ρεύμα στην Ευρώπη, γιατί εξίσου πρόβλημα έχει πλέον και η σοσιαλδημοκρατία, ας πούμε, στην Ευρώπη. Δηλαδή, όταν ξαφνικά λοιπόν στην κοιτίδα του καπιταλισμού, στην υπερδύναμη Αμερική, υπάρχει ένας υποψήφιος ο οποίος είναι σοσιαλδημοκράτης, αυτό είναι, ένας αριστερός δημοκράτης σοσιαλιστής, πιστεύεις ότι μπορεί να δημιουργήσει αντανάκλαση, που είναι και των ημερών η λέξη, στην Ευρώπη? Ναι. Εγώ θα τοποθετούσα το Σάντερς, ότι δεν θα τον έλεγα σοσιαλδημοκράτη με τα ευρωπαϊκά δεδομένα, έτσι, ναι, για να το διευκρινίσουμε, ναι, γιατί ναι, στην άλλη πλευρά του Ατλαντικού η όρη είναι πολύ διαφορετική. Βέβαια. Εντάξει, για τα δικά μας δεδομένα για τα ευρωπαϊκά και δι' για τα ελληνικά
θα έλεγα ότι είναι αυτό που λέγαμε παλιά σοσιαλιστής. Ναι. Τόσο καθαρά, τόσο απλά. Ναι. Ούτε ελευθεριάζων σοσιαλιστής που ακούω, ούτε σοσιαλδημοκράτης. Όχι, στην αρχή, μάλιστα, από ό,τι θυμάμαι. Ούτε δημοκράτης σοσιαλιστής, ναι, είναι κάτι διαφορετικό. Ναι. Ο ίδιος δήλωνε σοσιαλιστής στην αρχή, λοιπόν, στα πρώτα του. Ένα σοσιαλιστής, θα έλεγα, όπως δήλωνε, ας πούμε, και ο Παπανδρέου, ο Ανδρέας Παπανδρέου το 80. Το 80, μπράβο. Αυτό. Ναι, ναι. Ας κρατήσουμε έτσι μια, για να καταλάβει λίγο και ο κόσμος, για να μην πούμε σε περισσότερες λεπτομέρειες. Και είναι σωστή περιγραφή. Τώρα, δεν θεωρώ, θέλω να είμαι απολύτως σαφή στην απάντηση, δεν θεωρώ ότι αν βγει, ας πούμε, ο Σάντερς και έχουμε έναν, αν επικρατήσει, ας το πούμε, η αριστερή πτέρυγα του Δημοκρατικού Κόμματος και έχουμε ένα σοσιαλιστή στα ηνία του Δημοκρατικού Κόμματος, τον ΗΠΑ, ότι θα επηρεάσει την άλλη πλευρά του Ατλαντικού, δηλαδή την Ευρώπη, στην ανάδειξη αντιστοίχως της αριστερής πτέρυγας της σοσιαλδημοκρατίας ή των σοσιαλιστικών κομμάτων, ή ανάδειξη των αριστερών κομμάτων. Και αυτό γιατί. Ενώ θεωρώ ότι είναι συγκοινωνούντα δοχεία η ΗΠΑ με την Ευρώπη, και θα έπρεπε να είναι συγκοινωνούντα δοχεία, δηλαδή για μένα αυτό που ονομάζουμε Δύση, εισαγωγικά, σίγουρα θα πρέπει να υπάρχει. Εμένα, ας πούμε, μου είναι πολύ προβληματικό και πολύ ενισχυτικό ότι δεν είναι αραγές το μέτωπο της Δύσης αυτή τη στιγμή σε πολλά ζητήματα και ότι έχουμε μια διάσπαση της Δύσης σε βασικά, σε βασικές αρχές, δηλαδή και στο θέμα της δημοκρατίας και στο θέμα του ελεύθερου εμπορίου και στο θέμα των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και στο θέμα της κλιματικής αλλαγής, δεν υπάρχει σύμπνοια αυτή τη στιγμή μεταξύ Ηνωμένων Πολιτειών και Ευρώπης. Mm-hmm. Θα έλεγα ότι υπάρχει το απόλυτο ρήγμα αυτή τη στιγμή. Αυτό για μένα είναι ανησυχητικό και θα ήθελα ένα ραγές μέτωπο να έχει Δύση. Και πρόσφατα είχαμε και στην συνεδρίαση του Μονάχου, κάνω μια παρένθεση, που όσον αφορά το συνέδριο που γίνεται, και λέω συνεδρίαση, στο Μόναχο που γίνεται για το θέμα της ασφάλειας, που γίνεται ευρύτερα, και φέτος ήταν το Westlessness, δηλαδή η απώλεια της Δύσης σε θέση ισχύω, σε θέση οικονομία, σε πάρα πολλά πράγματα. Και είχε πάρα πολύ ενδιαφέρον. Γίνεται 57 χρόνια, τοποθετήθηκε ο Μακρό, τοποθετήθηκε η Μέρκελ, διάφοροι. Είναι ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον συνέδριο, το οποίο όσοι ασχολούμαστε με τα διεθνή το παρακολουθούμε. Πώς αναδεικνύεται η Κίνα κτλ. Τέλος πάντων, αυτό που ήθελα να πω είναι το εξής. Ενώ είναι συγκοινωνούντα δοχεία και σίγουρα υπάρχει αυτό το ρήγμα στις σχέσεις στη Δύση μεταξύ Ηνωμένων Πολιτειών και Ευρωπαϊκής Ένωσης, στην Ευρώπη το πολιτικό παζλ είναι παντελώς διαφορετικό. Με ποια έννοια? Όχι για το πολιτικό σύστημα που αναλύουμε, που είναι διαφορετικό, ναι, σαφέστατα, το ευρωπαϊκό με το αμερικάνικο. Είναι διαφορετικές πώς θα το εξηγήσω, οι πολιτικές αναγωγές. Δηλαδή, για να γίνω ακόμη πιο κατανοητή, η σοσιαλδημοκρατία έχει πρόβλημα εδώ και 10 χρόνια επί της ουσίας. Δεν είναι κάτι καινούριο. Και παραπάνω. Μην μένουμε δηλαδή μόνο στα 3-4-5 κόμματα τα οποία συμμετέχουν σε κυβερνητικούς συνασπισμούς. Επίσης, το λαϊκό κόμμα, ας πούμε, το μεγάλο ευρωπαϊκό κόμμα. Κεντροδεξιά, ας πούμε. Ακριβώς. Κεντροδεξιά, δεξιά, έχει πολλές εκφάνσεις μέσα. Αρχίζει τώρα και έχει πρόβλημα, το οποίο το περιμέναμε. Το πρόβλημα είναι το εξής, ότι πλέον στην Ευρώπη το δίπολο αριστεράς-δεξιάς έχει εγκαταλειφθεί εδώ και 20 χρόνια, δεν είναι κάτι καινούριο. Εμείς αργήσαμε λίγο στην Ελλάδα να το αντιληφθούμε, γιατί οι πολιτικοί σχηματισμοί δεν είχαν εξυγχρονιστεί ή εναρμονιστεί με τα ευρωπαϊκά δεδομένα. Δηλαδή, εμείς δεν είχαμε την περίφημη, ας το πούμε έτσι, το μεταρρυθμιστικό κέντρο που ακούω το τελευταίο διάστημα σαν όρο, τα τελευταία 5-6 χρόνια έχουμε αρχίσει και το χρησιμοποιούμε. Ναι. Δεν το χρησιμοποιούσαν από το 1996. Βέβαια. Έτσι, σαν πολιτικού σχηματισμού, άλλοι ψηφοφόροι. Ναι. Επίσης, η αριστερά στην Ευρώπη έχει αρχίσει το τελευταίο διάστημα και εμφανίζει σε ορισμένα κράτη, και αυτό έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον, ας πούμε, έχει ενδιαφέρον στη Γερμανία. Όταν είναι ένα κράτος που είναι οικονομικός μοχλός της Ευρωπαϊκής Ένωσης και εκεί το Λίνκε παρουσιάζει κάποια αυξημένα ποσοστά σε συγκεκριμένα κρατήδια για την Ομοσπονδία, ναι, αυτό έχει πολύ ενδιαφέρον. Επίσης, οι πράσινοι ανακάμπτουν. Ναι. Δηλαδή, θέλω να πω, το πάζλ στην Ευρώπη αυτή τη στιγμή είναι η μεν σοσιαλδημοκρατία έφαγε τα μούτρα της στο προηγούμενο διάστημα, γιατί δεν είχε ένα σύγχρονο πρόταγμα όπως είχε, παραδείγματος χάρη, το 1990, που ήταν σαφέστατο το προβάδισμα που είχε έναντι της κεντροδεξιάς
και είχε ένα σαφές πρόταγμα το οποίο ήταν ελκυστικό στους ψηφοφόρους του μεταρρυθμιστικού κέντρου, άρα ήταν ευρύτερο του χώρου της. Η κεντροδεξιά εμφανίζει τώρα ότι υπάρχουν πολλά προβλήματα και στην Πολωνία και στην Ουγγαρία και στην Τσεχία και στη Γερμανία και στην Αγγλία, γιατί καλύτερη και η Αγγλία, ας πούμε, να διαχειριστεί τι αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, πέτυχε ναι μεν να κάνει το Brexit, αυτό που έλεγε δηλαδή ο Τζόνσον, το έκανε, okay, θα πάω και θα το κάνω και τελείως. Το υλοποίησε. Περιμένουμε να το δούμε. Βέβαια. Δηλαδή, η τελευταία συνάντηση που είχε με την Φόντερ Λάιεν, που έλεγε ότι θέλω να έχω το μοντέλο του Καναδά, Όχι. Είπε, όπως έχετε, λέει, την εμπορική συμφωνία Ευρώπης-Αυστραλίας. Και η Φόντερ Λάιεν που λέει, μα δεν υπάρχει εμπορική συμφωνία μεταξύ Ευρώπης-Αυστραλίας. Ναι. Έχουμε με τον Καναδά. Με τον Καναδά. Έχουμε με την Ιαπωνία. Έχουμε κλείσει κάποιες συγκεκριμένες συμφωνίες. Προσπαθούμε να κλείσουμε με την. Αλλά δεν έχουμε κλείσει. Είμαστε στη διαδικασία συζήτηση με την Αυστραλία. Δηλαδή, φάνηκε ένας άνθρωπος ο οποίος δεν ξέρει και τι μοντέλο ακριβώς να προτείνει. Εμένα αυτό με ανησυχεί. Δηλαδή, με ανησυχεί ότι βλέπω σημάδια της ευρωπαϊκής κεντροδεξιάς και δεξιάς, η οποία παρουσιάζει και αυτή πρόβλημα στο να προτείνει. Το πολιτικό διακύβευμα είναι το πρωταρχικό. Δηλαδή στη Γερμανία. Τα ποσοστά του ΣΕΔΕΙΟΥ γιατί κατεβαίνουν. Κατεβαίνουν μόνο λόγω της ανόδου του FND. Όχι. Κατεβαίνουν γιατί επί της ουσίας δεν υπάρχει κάτι καινούργιο να προτείνει στον κόσμο. Δηλαδή, πήρε την ατζέντα 2010 του Σρέντερ, πολύ ωραία, με την οποία συμφώνησε, την προχώρησε. Τι είναι ακριβώς το καινούργιο που προτείνει αυτή τη στιγμή το Χριστιανο Δημοκρατικό Κόμμα για να πάει να το ψηφίσει το 35% κι άνω. Ποιο είναι το καινούργιο μοντέλο ακριβώς στην οικονομία που προτείνει. Μην ξεχνάμε ότι οι Γερμανοί προτείνουν, όταν πάνε προεκλογικά, προτείνουν για 16 χρόνια. Έτσι ήρθε. Όχι σαν εμάς που λέμε την επόμενη τετραετία, εφταετία. Αυτοί λένε για τα επόμενα 16, εγώ σας προτείνω αυτά, παιδιά. Λοιπόν, ποιο είναι αυτό το καινούργιο. Εγώ παρακολουθώ πάρα πολύ καλά τα πάνελ τους για να δω αν υπάρξει κάποια κίνηση. Έχουν ενδιαφέρουσες, είναι πολύ ενδιαφέρουσες οι τάσεις που υπάρχουν σε αυτά τα κόμματα, αλλά μέχρι στιγμής δεν έχω δει κάτι το οποίο πραγματικά να πω ότι είναι ξεχωριστό. Δηλαδή, όπως είχαμε τη Μέρκελ ως ηγέτιδα και λέγαμε φοβερή, τρομερή, είναι μια σοβαρή ηγέτης, η οποία σίγουρα θα αφήσει το στίγμα της. Ακόμα και όταν αποχωρήσει από την πολιτική, θα τη θυμούνται. Είναι αναμφίβολο αυτό. Τώρα τι. Υπάρχει ένα θέμα πάντως για να μπούμε στην, να μείνουμε στη Γερμανία. Είδαμε ότι παραιτήθηκε η πρόεδρος, η Annegret Kramp-Karrenbauer. Υπάρχει μια κρίση θεμελιακή πλέον στο Χριστιανο Δημοκρατικό Κόμμα. Δηλαδή η Μέρκελ δεν μπορεί να. Δηλαδή, δεν ξέρω αν περνάει από κάποιος από το μυαλό να μείνει η Μέρκελ, αλλά η ίδια έχει δηλώσει ότι δεν θέλει και για λόγους υγείας νομίζω ότι έχει κάποια θέματα. Εσύ πιστεύεις ότι η πίεση από τα δεξιά, από την εναλλακτική, από το αφεντέ, δεν είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα? Εντάξει, περιέγραψε ότι δεν υπάρχει ένα αφήγημα, okay, αλλά νομίζω ότι και όλο αυτό, δηλαδή με το μεταναστευτικό, με τον εθνικό λαϊκισμό, με την πίεση από τα δεξιά, η Χριστιανοδημοκρατία, που είναι ένα μεγάλο κόμμα, εντάξει, κέντρο δεξιό, συντηρητικό και φιλελεύθερο βέβαια, δεν είναι λογική η πίεση που δέχεται. Εγώ πιστεύω ότι είναι λογική πίεση. Είναι λογική πίεση για 5 λόγους. Ο ένας λόγος είναι ότι είναι πολύ καιρό στην εξουσία. Υπάρχει δηλαδή και αυτή η φθορά, ναι, και η κούραση από. Αλλά δεν υπάρχει εναλλακτική. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο είναι ότι επιμένω πάρα πολύ στην πρόταση. Δηλαδή, να αναφέρω ένα παράδειγμα. Θεώρησαν τα δημοκρατικά κόμματα του μεταρρυθμιστικού κέντρου, τόσο της κεντροδεξιάς όσο και της κεντροαριστεράς στην Ευρώπη, ότι η απάντηση στον εθνικό λαϊκισμό το πρώτο διάστημα ήταν ότι εμείς είμαστε πολύ δημοκράτες. Αυτό δεν αρκεί. Αυτό το είδαμε και στην Ιρλανδία, το βλέπουμε και στη Γερμανία. Δεν αρκεί να λες ότι εγώ είμαι δημοκράτης. Γιατί το παιχνίδι παίζεται και σε άλλα πράγματα. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή στη Γερμανία, ένα θέμα που απασχολεί πολύ τους Γερμανούς, και εμείς εδώ συζητάμε τα δικά μας περί αφεντέ και δημοκρατίας, που παίζει ρόλο, θα έρθω και σε αυτό. Για αυτούς παίζει ρόλο ότι αυτή τη στιγμή έχουν πάνω από 20 χρόνια σχεδόν, που έχουν part-time δουλειές και ναι, μεν εκλαμβάνονται ως εργαζόμενοι, αλλά δεν είναι προοπτική το να είσαι επί 15 χρόνια με τα 600 και 700. Και να έχεις ένα ισχυρό κοινωνικό κράτος το οποίο να σε καλύπτει. Κάποια στιγμή θες να πας παραπάνω. Πρόβλημα επίσης βλέπουμε στους συνταξιούχους. Υπάρχουν πολλά δημοσιεύματα στο γερμανικό τύπο τα οποία αναφέρουν ότι οι συνταξιούχοι των 600 και των 500. Άρα έχουμε πρόβλημα και εκεί πέρα. Μπορεί είναι μεν το ασφαλιστικό τους για μας να ακούγεται θεσπέσιο για την Ελλάδα. Αυτοί όμως σας λέω ότι κοιτάνε τον ορίζοντα των 16 χρόνων και σου λένε, εγώ δεν το βλέπω καλά. Έτσι. Οπότε υπάρχουν τέτοια πράγματα. Να θυμίσω επίσης ότι στις προηγούμενες εκλογές, που εμείς εδώ πέρα λέγαμε αν
ότι είναι θέμα Ευρώπης και ότι το ευρωπαϊκό, το μέλλον της Ευρώπης είναι το διακύβευμα στη συζήτηση στη γερμανική. Όταν λοιπόν πήγαινε σαν δημοσιογράφος να παρακολουθήσεις τα γερμανικά πάνελ, τηλεοπτικά πάνελ, αυτό που συζητάγανε ήταν η παιδική σταθμή. Εγώ είχα πάθει σοκ. Λέω, είμαστε όλοι στην κοσμάρα μας. Ναι, ναι. Αυτοί συζητάγανε για το θέμα των πιαγωγείων, να το πω έτσι. Ναι. Αυτό ήταν το πρώτο τους θέμα. Το πρώτο τους θέμα στα πάνελ, και έβλεπες δηλαδή τότε, και μεγάλες προσωπικότητες, και ο Σούλτς, και συζητάγανε. Δηλαδή, θέλω να πω το εξής. Υπάρχουν δομικά προβλήματα, η αυτοκινητοβιομηχανία. Ναι. Πολύ μεγάλο θέμα. Βέβαια, βέβαια. Πολύ μεγάλη σύγκρουση και με τη Μέρκελ στο πώς το διαχειριστήκανε, τι διαχειριστήκανε για το μέλλον της αυτοκινητοβιομηχανίας. Δηλαδή, υπάρχουν πολλά ζητήματα. Τώρα, το άφεντε δημιούργησε σαφέστατα πρόβλημα. Δηλαδή, η κόκκινη γραμμή μεταξύ του ΣΕΤΕΙΟΥ και του άφεντε, επί της ουσίας, δεν υφίσταται πλέον. Λόγω θουργίας ή γενικότερα. Λόγω θουργίας. Mm. Λόγω θουργίας. Βέβαια, το ενδιαφέρον είναι το εξής. Έχουμε και άνοδο του αφεντέ, όχι μόνο λόγω των μεταναστευτικών. Υπάρχουν περιοχές οι οποίες δεν έχουν δεχτεί μετανάστες και το αφεντέ ανεβαίνει. Mm. Και το αφεντέ ανεβαίνει γιατί ακριβώς το ΣΕΝΤΕΙΟΥ δεν έχει μια καινούργια πρόταση ή δεν μπορεί να αντιμετωπίσει τον εθνικό λαϊκισμό, ας το πούμε το αφεντέ. Είναι και κοντά. Έτσι είναι, δηλαδή γεωγραφικά. Ας το πούμε ότι. Είναι δεξιά το αφεντέ, είναι ένα ακροδεξιό κόμμα. Εντάξει. Δεν έχει καμία σχέση με το ΣΕΝΤΕΙΟΥ. Θα είμαι απόλυτα σαφής γι' αυτό. Αυτό είναι ένα λάθος που κάνουμε εδώ πέρα στην Ελλάδα. Δεν είναι η λογική της πολυκατοικίας της δεξιάς. Ή της γεωγραφίας. Ή της γεωγραφίας. Καμία σχέση. Ναι. Και πριν 3-4 μέρες, η γερμανική κυβέρνηση στοχοποίησε και βρήκε συμμορία ακροδεξιή, η οποία ήταν ενεργή σε διάφορα κρατήδια, ήταν μια μεγάλη επιχείρηση. Έχουμε τέτοιες επιχειρήσεις συνέχεια. Μην ξεχνάμε ότι δολοφονήθηκε συνεργάτης της Μέρκελ το προηγούμενο διάστημα από την ακροδεξιά, επίσης, που έχει σχέση με το αφεντέ. Δηλαδή υπάρχουν κάποια παρακλάδια της ακροδεξιάς, ας το πούμε, τρομοκρατίας, η οποία συνδέεται με το αφεντέ με ποια έννοια. Ότι πολιτικά το αφεντέ νύπτει τα σχήρας. Ναι. Δηλαδή, το αφεντέ μοιάζει με τη Χρυσή Αυγή, θα έλεγα εγώ, έτσι όπως την περιγραφή που κάνεις. Το αφεντέ για μένα είναι ένα ακροδεξιότατο σαφέστατα κόμμα, γιατί όταν βγαίνουν εκπρόσωποι τους και λένε ότι το ολοκαύτωμα έχει μπει στα γερμανικά σχολεία και καθόμαστε και ασχολούμαστε με ένα πράγμα το οποίο δεν θα έπρεπε να ασχολούμαστε καν. Εκεί τελειώνουν τα καλαμπόρια. Έβαλε, δηλαδή εκεί πέρα δεν μιλάμε για δεξιά. Σωστά. Εκεί τελειώνουν. Ναι, ναι, ναι. Και το ίδιο ήταν και στη Θουργία. Στη Θουργία ήταν αυτός που κατέβαινε υποψήφιος για το αφεντέ. Μην το ξεχνάμε, ήταν ο άνθρωπος ο οποίος και είχε γίνει άλλος στη Γερμανία γι' αυτό, ο οποίος είχε πει ότι μας τα έχετε πρίξει με το ολοκαύτωμα και δεν πρέπει να νιώθουμε ενοχικά και στο κάτω της γραμμής γιατί να καθόμαστε να ασχολούμαστε και με τους Εβραίους. Δηλαδή, okay, υπάρχουν κόκκινες γραμμές. Το αφεντέ, όσες φορές γίνονται επιθέσεις σε ομάδες, ας πούμε, αλλοδαπών στη Γερμανία, δεν αντιδρά. Δεν είναι απλώς, δηλαδή, θέμα αντισημιτισμού ή θέμα, είναι και ξενοφοβίας. Δηλαδή, ευρύτερα, οι τοποθετήσεις που έχει στην καθημερινότητα, ναι, καλλιεργεί ακροδεξιά ρητορική σαφέστατη. Από εκεί και πέρα υπάρχουν προσπάθειες, γιατί υπάρχουν και συγκρούσεις μέσα στο αφεντέ, να μπαλάρουν λίγο το λόγο τους για να δείξουν ότι είναι πιο κοντά στη δεξιά. Mm. Αλλά το ΣΕΝΤΕΙΟΥ δεν έχει καμία σχέση, δεν είναι στη λογική που είχαμε εμείς εδώ πέρα παλιότερα, ότι το πώς καλλιεργήθηκε ο χώρος της δεξιάς, που ήταν μια μεγάλη πολυκατοικία και είχε και από βασιλόφρονους και από ακροδεξιούς και εκείνο, και μετά καθάρισε, έγινε η διάσπαση κτλ. Καμία σχέση. Το ΣΕΝΤΕΙΟΥ δεν έχει καμία σχέση με την ακροδεξιά. Δεν μπορείς να τους πεις, δηλαδή, ότι είναι στην ίδια πολυκατοικία, σε καμία των περιπτώσεων. Είναι ένα από τα πιο παλιά κόμματα στην Ευρώπη. Το πιο παλιό, βέβαια, είναι το ΣΠΕΝΤΕ. Λοιπόν, έχουν μια παράδοση στην οποία να καταδικάσουν την ακροδεξιά. Καλά, δεν το συζητάμε. Καμία σχέση με τη χώρα μας που μετά, ας το πούμε, το 80 υπήρχε. Δηλαδή, πριν το 60, ναι, μιλάγαμε για την πολυκατοικία της δεξιάς. Ναι, μετά, όμως, διαφοροποιούνται τα πράγματα. Εκεί δεν ήταν έτσι. Εκεί υπάρχει πολύ μεγάλη, πώς να το πω, αυτό που μας εξέπληξε στη Θουριγκία είναι ότι ακριβώς γι' αυτό. Ότι δεν μιλάγαμε για την πολυκατοικία της δεξιάς. Δεν υπήρχε
δεν διανοούνταν κανένας ότι θα μπορούσε ποτέ να ψηφίσουν μαζί, με τίποτα. Αυτό ήταν δηλαδή ένας μεγάλος πολιτικός σεισμός και φυσικά το ίδιο ισχύει και για τους φιλελεύθερους και για το FDP. Το ίδιο ισχύει και εκεί πέρα. Απλώς μας απασχολεί το CDU γιατί είναι το ένα κόμμα μπαλαντέρο ο οποίος θα παίξει σε οποιοδήποτε κυβερνητικό συνασπισμό προκύψει. Και είπατε και κάτι προηγουμένως. Θα προκύψει κυβερνητικό συνασπισμό. Εγώ δηλαδή πιστεύω ότι στο τέλος της ημέρας, ακόμη και αν πέσουν τα ποσοστά του CDU, πιστεύω ότι θα δημιουργηθεί ή τουλάχιστον το CDU με τους πράσινους ή οι πράσινοι με το CDU και μπορεί και το S5, δηλαδή να είναι τρία κόμματα. Ή μπορεί, σκέφτονται και ένα ενδεχόμενο αναλόγως τα ποσοστά του Λίνκε και αν βγαίνουν δηλαδή τα ποσοστά. Μιλάμε για τη Θουριγκία τώρα, ναι. Όχι μόνο για τη Θουριγκία. Για όλη τη Γερμανία. Όλη, δηλαδή δεν θεωρώ ότι θα μείνει κυβέρνητο καράβι η Γερμανία. Καλά, δεν αγχώνομαι γι' αυτό. Ναι. Αγχώνομαι όμως στο ποιο θα είναι το πρόσημο αυτή τη κυβέρνηση. Θα είναι αριστερό, θα είναι δεξιό, θα είναι κέντρο δεξιό. Θα είναι κέντρο αριστερό. Αυτό είναι το ζητούμενο αυτή τη στιγμή. Σίγουρα αυτό που έγινε στη Θουριγκία ήταν ένας πολιτικός σεισμός, γιατί οδηγεί, όταν λέμε ότι δεν υπάρχει κόκκινη γραμμή μεταξύ του CDU και του Αφεντέ, τι σημαίνει πρακτικά για να το καταλάβει και ο κόσμος? Πρακτικά αυτό σημαίνει ότι βάζει σε μια διαδικασία κανονικοποίησης στο Αφεντέ. Μπράβο, αυτό. Αυτό είναι πάρα πολύ μεγάλο μπραφ στη γερμανική σκηνή. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, είναι πολύ ενδιαφέρουσα η συζήτηση. Θα αφήσω ανοιχτό το ραντεβού και για τη συνέχεια και για άλλη εκπομπή, γιατί μισή ώρα δεν φτάνει. Συζήτησα μόνο για τις ΗΠΑ και την Γερμανία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ καλά ευχαριστώ. Ρεπορτάζ στο Φιλελεύθερο. Είναι επίσης και στο kapanews.gr, που είναι εκεί πέρα κάνω περισσότερο τα διεθνή που ασχολούμαι. Και στο Φιλελεύθερο είμαι περισσότερο με τα ανθρώπινα δικαιώματα, τα οποία βέβαια έχουν και αυτά την διεθνή τους διάσταση. Έτσι, δηλαδή ακριβώς. Το μεταναστευτικό. Βέβαια. Υπάρχουν πολλά. Πολύ ωραία. Λοιπόν, θα τα ξαναπούμε, είναι σίγουρο, γιατί οι διεθνείς εξελίξεις τρέχουν. Φίλες και φίλοι, σας ευχαριστώ πολύ. Ελπίζω να ήταν ενδιαφέρουσα η συζήτηση και για τις ΗΠΑ και για την Γερμανία. Την κυρία Παυλακούδη θα την έχουμε σίγουρα ξανά εδώ, γιατί είπαμε, οι εκλογές, αύριο έχει Νεβάδα εκλογές στις ΗΠΑ. Έχουμε τις εξελίξεις στη Γερμανία, στην Ευρώπη. Θα τα πούμε σίγουρα ξανά. Να είστε όλοι καλά. Καλό βράδυ.